Βλέπουμε περίεργα πράγματα. Να βλέπουν τι παθαίνουν οι γυναίκες για να γίνουν ωραίες. Για αυτούς. Και το λεμφικό, δείξαμε όμως τις ραγάδες εκεί, οπότε... Ωραία. Λοιπόν, το πρώτο που κάνουμε εδώ είναι τι να βάζουμε... για ποιο είναι αυτό? Είναι το λεμφικό μασάζ. Θες να εσύ. Το έχω καταλάβει, έλα τότε να πάω πιο εκεί εγώ. Ναι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Λοιπόν, εδώ έχουμε το λεμφικό μασάζ και τι κάνουμε? Πήγαινε Κώστα στη δουλειά σου μέσα και οι υπόλοιποι. Είναι γυναικείο θέμα αυτό, κυρία Δαμιανού. Βεβαίως. Φύγετε όλοι, άντε μπράβο. Έλα, έξω οι άντρες. Έξω οι άντρες. Έξω. Τι είπες? Τι δεν έχουμε άντρες εδώ, όλοι άντρες είσαστε. Πολύ πιο ελαφρύ και το άλλο να είναι... Θα μας πει η Έρη μετά. Ναι. Βαλεντίνο είπα. Δεν θα τα ξαναφέρω αυτά τα θέματα. Όχι, ωραίο, ωραίο. Δύο θεραπείες. Από δύο θεραπείες θα το δοκιμάσω να το δούνε. Είπαμε λοιπόν, το πρώτο μας θέμα είναι ρητίδες τέλος και τώρα είναι μασάζ όλοι μαζί. Τους πειράζω κυρία Δαμιανού, τι να κάνω τώρα δηλαδή. Παιδιά, τι να κάνουμε, τη δουλειά μας κάνουμε στα Ινστιτούτα, αυτό γίνεται. Ναι, όχι, σωστά. Ακούς τι λένε, το πρόβλημα δεν το έχει χαμηλά, το έχει ψηλά. Νομίζω ότι πριν πόναγε στο Καλά, αφήστε την κοπέλα ήσυχη πια να κάνει τη δουλειά της. Και μετά μπορούμε να συνεχίσουμε με μάσκες, με ολόκληρη αγωγή δηλαδή μετά. Δεν είναι ανάγκη να κάνουμε μόνο το λεμφικό. Ναι. Μπορούμε να συνεχίσουμε και με μάσκες ολόσωμες. Πραγματικά κάνουν πραγματικά πολύ ωραία αποστράγγιση. Κρήτον, τι δουλειά έχεις εδώ, δεν έχω καταλάβει, γιατί δεν πας έξω. Ποιο Θοδωρή? Θοδωρή, άστο το καλώδιο. Μπορώ και εγώ να το κάνω αυτό. Πηγαίνετε έξω από τον ποτέ να κάνουμε τη δουλειά μας. Γιατί άμα είμαστε γυναίκες, αυτό έχουν δίκιο τώρα. Ο φακός τα αποκαλεί. Τα αποκαλεί. Επιμένω σε λάθος σημείο είμαι. Όχι καθόλου. Μια χαρά, εκεί επιμένουν αυτοί. Λέω λοιπόν ότι αυτή είναι και μια περιοχή που εύκολα πέφτει και χαλαρώνει στη γυναίκα. Είναι και μεγάλη λιπόδηση μάζα. Είναι λιπόδηση μάζα μεγάλη και νομίζω ότι με το μασάζ που κάνουμε και με τα ειδικά μηχανήματα, εσείς τα έχετε συνηθίσει γιατί κάθε μέρα είστε με γυναίκες. Έτσι. Εδώ δεν τολμάμε να κάνουμε ένα θέμα να δείξουμε στις γυναίκες πώς γίνεται αυτό το πράγμα δηλαδή. Αυτό τώρα και με τα μασάζ, κάποιες πιο νέες κοπέλες που θέλουν πραγματικά να είναι και πολύ νόστιμες στην παρέα για το σώμα τους. Και επίσης είναι και θέμα ανόρθωσης, όπως λέμε. Τον 1,5 μήνα η πιο δύσκολη ακμή φεύγει. Σε 1,5 μήνα η πιο δύσκολη, μέχρι και σάρκωμα. Μέχρι και σάρκωμα.